Αθλητικό ιδεώδες μέρος δεύτερο. Μιλάμε για τον Δήμο Δέλτα, για τον αθλητισμό στον Δήμο Δέλτα. Μαζί μου είναι ο Γιώργος Κυριακίδης, νεοεκλεγής δημοτικός σύμβουλος του Δήμου Δέλτα, με τον συνδυασμό που θα αποτελεί από την 1η Σεπτεμβρίου διοίκηση στον Δήμο, την επανεκκίνηση, τον συνδυασμό επανεκκίνηση του Γιάννη Ιωαννίδη. Κύριε Κυριακίδη, αναφερθήκατε προηγουμένως στους συλλόγους, στα σωματεία που υπάρχουν στον Δήμο σας. Είναι πολλά τα σωματεία, είναι και σε μεγάλες κατηγορίες, έχουν και επιτυχίες, έχουν και πάρα πολλά παιδιά στις ακαδημίες. Ως Δήμος θα μπορέσετε να βοηθήσετε αυτά τα σωματεία, θα μπορέσετε ενδεχομένως να τα βοηθήσετε στο παιδικό κομμάτι, καθώς όπως έχουμε δει σε όλο το Δήμο Θεσσαλονίκης, αλλά και γενικότερα στην Ελλάδα, τα περισσότερα ερασιτεχνικά σωματεία αντιμετωπίζουν τεράστια προβλήματα στις υποδομές και στις εγκαταστάσεις που έχουν. Στόχο μας είναι να μπορούμε όλα τα γήπεδα να τα κάνουμε σωστά. Δηλαδή, τα γήπεδα τα ξέρουμε, τα περισσότερα έχουν προβλήματα. Πρώτο, με το χωροτάπητα, μεγάλα προβλήματα. Δεν έχουν άδειες και τα περισσότερα. Τα περισσότερα. Λοιπόν, εμείς θα κοιτάξουμε όλα τα γήπεδα φέτος. Δηλαδή, η διοίκηση αυτή προσπάθησε να πάρει άδειες για κάποια γήπεδα, είτε κλειστά είτε ανοιχτά, για να πάρουν άδειες. Δεν ξέρω σε ποιο σημείο έχουν φτάσει. Θα το δούμε αυτό. Ποια δεν έχουν πάρει, οπότε να τα τελειώσουμε γι' αυτά. Πρέπει όλα τα γήπεδα να έχουν καλό χόρτο. Ξέρουμε ότι γίνονται πολλοί τραυματισμοί από τα παιδιά εξαιτίας, ας πούμε, που δεν είναι καλό το χόρτο. Λοιπόν, πρέπει να γίνει σωστή η δουλειά και στα ποδητήρια. Τα ποδητήρια πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, να έχουν τα μπάνια, να έχουν τα ντουζ, ξέρω εγώ, όταν θα μπαίνει ο αθλητής μέσα, δηλαδή να μπαίνει ευχάριστα μέσα. Και το πιο βασικό είναι ότι πρέπει σε όλα τα γήπεδα πρέπει να δούμε το φωτισμό. Επειδή ξέρουμε ότι τώρα το καλοκαίρι η προετοιμασία που κάνουν οι ομάδες, πού να την κάνει την προετοιμασία μέσα στο μεσημέρι. Μπορεί να την κάνουν και 8 και 9, αν υπάρχει ένας καλός φωτισμός. Στόχος είναι όπου δεν υπάρχει καλός φωτισμός να τον κάνουμε και όπου δεν υπάρχει καθόλου να μπει φωτισμός. Αυτό είναι στα ανοιχτά τα γήπεδα. Πάμε τώρα στα κλειστά τα γήπεδα. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά προβλήματα με τα κλειστά τα γήπεδα. Δηλαδή, δεν είναι καλό το παρκέ. Υπάρχουν και εκεί τραυματισμοί. Το ξέρετε πολύ καλά. Λοιπόν, δεν υπάρχει σε πολλά γήπεδα θέρμαση και ψύξη. Mm-hmm. Μεγάλο πρόβλημα. Τεράστιο. Δηλαδή, πήγαινα και έβλεπα παιχνίδια, τα οποία τα παιδιά παίζανε μέσα στο χειμώνα και προσπαθούσαν να ζεσταθούν, ξέρω εγώ, μόνοι τους με διάφορους τρόπους. Άρα, ένας στόχος είναι και αυτό, δηλαδή όλα τα γήπεδα να μπορούν να έχουν καλή θέρμανση. Κάποια γήπεδα, να μην σας πω όταν βρέχει τι γίνεται, βάζουν λεκάνες κάτω για να μαζεύουν τα νερά. Στο γήπεδο του Ιωνικού, δηλαδή στα Διαβατά, έχει πρόβλημα. Δηλαδή, πρέπει αυτό να το λύσουμε. Τα παιδιά, δηλαδή, επειδή είναι γνωστά όλα, μου κάνουν συνέχεια παράπονο. Εγώ τους υποσχέθηκα από όποια θέση και να είμαι ότι θα βοηθήσουμε για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Πάμε τώρα στους εξωτερικούς χώρους. Γιατί έχουμε και εξωτερικούς χώρους για τον κόσμο. Δηλαδή, υπάρχουν γήπεδα 5x5, υπάρχουν τένις, υπάρχουν βόλεϊ, υπάρχουν μπασκέτες. Πάμε στα σχολεία που υπάρχουν κάποιες μπασκέτες, σε κάποια δεν έχουν δίχτυα, σε κάποια δεν έχουν γραμμές, σε άλλα δεν έχει δίχτυ. Δηλαδή, έχουμε ένα τένις στα Διαβατά, παράδειγμα, που από κάτω τάπητας έχει φύγει. Πώς να πάει να παίξει. Δηλαδή, στόχος μας είναι όλα αυτά να τα διορθώσουμε στο βαθμό που θα μπορούμε, ξέρω εγώ, σε αυτήν την τετραετία να τα διορθώσουμε όλα για να μπορούμε να τα δώσουμε στον κόσμο. Δηλαδή, τα νέα τα παιδιά πρέπει να πηγαίνουν και στον αθλητισμό και στον πολιτισμό. Αν μπορούμε και το καταφέρουμε, θα είναι ένα στοίχημα που έχουμε βάλει. Έχετε ανοίξει δύο θέματα που θα σας ήθελα να σας κάνω ερώτηση. Αρχικά, η πρώτη ερώτηση είναι, επειδή αναφέρατε τόσα πολλά πράγματα που θέλετε να γίνουν, που πρέπει να γίνουν και θέλετε να γίνουν, υπάρχουν τα οικονομικά δεδομένα για να γίνουν όλα αυτά τα έργα. Υπάρχει το οικονομικό υπόβαθρο ώστε να μπορέσετε να προχωρήσετε σε δύσκολες οικονομικές συνθήκες σε όλες αυτές τις αναβαθμίσεις των γηπέδων. Ο Δήμος μας είναι ένας πλούσιος Δήμος. Αρκεί να μπει μια τάξη. Πιστεύουμε έχουμε τη δυνατότητα. Δηλαδή, με ένα καλό νοικοκύρημα, ξέρω εγώ, του Δήμου, μπορούμε να βάλουμε στόχους και να λέμε φέτος θα κάνουμε αυτό, του χρόνου θα βάλουμε αυτό, τον άλλο χρόνο θα κάνουμε εκεί. Υπάρχει δυνατότητα. Υπάρχουν τα χρήματα στο Δήμο μας. Και δεν σας κρύβω, υπάρχουν και πάρα πολλοί σπόνσορες, παράδειγμα, ή άλλοι επιχειρηματίες που μπορούν να βοηθήσουμε. Έχουμε δίπλα μας την ΕΚΟ. Έτσι. Μπορούμε και έχουν και τη διάθεση και οι άνθρωποι και βοηθάνε τον αθλητισμό στον τόπο μας. Άρα, με έναν καλό προγραμματισμό, μπορούμε να τους πλησιάσουμε και να μας κάνουν και έργα. Και ένα από τα έργα που μπορούμε δηλαδή, να στηριχθούμε, ξέρω εγώ, στην ΕΚΟ, που θα γίνει μια επαφή με τον Δήμαρχο για να πάμε εκεί, δηλαδή να δούμε τι μπορούμε να κερδίσουμε. Έχουμε ένα χώρο δίπλα στην ΕΚΟ, στην άκρη των Διαβατών. Είναι ο χώρος της ΙΕΒ που λέμε εμείς, που είναι 21 στρέμματα. Εκείνο το χώρο θέλουμε, σαν Δήμος, να το κάνουμε ένα αθλητικό κέντρο. Να πηγαίνουν τα παιδιά ελεύθερα να παίζουν. Να πηγαίνουν οι μανάδες με τα παιδιά να παίζουν ελεύθερα με το ποδήλατό τους. Να πηγαίνουν οι μεγάλοι σε ηλικία να περπατάνε. Βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια πάρα πολλοί περπατάνε στους δρόμους και γυμνάζουν. Άρα θα μπορούμε να κάνουμε ένα αθλητικό κέντρο
να το διαμορφώσουμε με δέντρα, με παγκάκια, με βρύση, με τέτοια πράγματα και να γίνει, ξέρω εγώ, πόλος έλξεως όχι μόνο του Δήμου του δικού μας και από τη γύρω περιοχή. Είναι μέσα στα προγράμματα δηλαδή, που σκεφτόμαστε, ξέρω εγώ, να δημιουργήσουμε. Και πιστεύω με τη βοήθεια και της ΕΚΟ και με του Δήμου μπορούμε να το κάνουμε και να γίνει ένα στολίδι για όλο τον κόσμο. Είναι μεγαλόπνοο σχέδιο, σας το εύχομαι να γίνει, να προχωρήσει και να μπορέσετε να το φτιάξετε, να κάνετε αυτό που πραγματικά ονειρεύεστε. Κύριε Κυριακίδη, τώρα θέλω να πάμε και στο κομμάτι των νέων, επειδή αναφέρεστε στην κουβέντα μας, έχετε αναφερθεί πολλές φορές. Είναι μια στόχευση για τον Δήμο οι νέοι να τους οθήσετε στον αθλητισμό, να τους κάνετε να θέλουν να αθλούνται, είτε στα σωματεία που έχετε, είτε ενδεχομένως σε κάποια προγράμματα που μπορεί να κάνετε ως Δήμος. Κοίτα, θα δούμε τα προγράμματα. Ό,τι προγράμματα υπάρχουν, θα κοιτάμε σαν Δήμο Ξηρεγών να τα παίρνουμε για να μπορούμε να βοηθάμε τους νέους. Αυτό το αθλητικό κέντρο που σας λέω τώρα και με την σωστή δουλειά μπορούμε να κάνουμε στα κλειστά τα γυμναστήρια, στα ανοιχτά τα γήπεδα, μπορούμε να τραβήξουμε. Αρκεί τα γήπεδα να είναι ανοιχτά, να είναι σωστά, να είναι καθαρά. Βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχουν ακαδημίες. Γιατί μπορεί να πάει ένας αθλητής στην ακαδημία? Επειδή είναι καλύτερο το περιβάλλον, επειδή γίνεται καλύτερη δουλειά. Αυτό, αν βοηθήσουμε τις ομάδες, μπορούμε να το πετύχουμε. Και γι' αυτό το χώρο που σας λέω τώρα, που ότι είναι μέσα στους στόχους μας να το κάνουμε, κάποιοι από την προηγούμενη διοίκηση θέλουν να το δώσουν, ξέρω εγώ, σε κάποιους ιδιώτες για να το χρησιμοποιήσουν. Δεν φταίγανε οι ιδιώτες, τους κοροϊδέψανε. Εμείς δεν θέλουμε να το δώσουμε. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε εμείς για όλο τον Δήμο. Mm-hmm. Όπως προκύπτει από τα λόγια σας, από τα λεγόμενά σας, θέλετε να έχετε μια αγαστή συνεργασία με τα σωματεία, να είστε μαζί με τα σωματεία, να προχωρήσετε, να βαδίσετε μαζί τα επόμενα χρόνια. Φυσικά, εγώ πιστεύω ότι αν ένας Δήμος μπορεί να είναι κοντά στους πολιτιστικούς συλλόγους και στους αθλητικούς συλλόγους, μόνο κέρδος θα έχει η τοπική κοινωνία. Αν είναι σε κόντρα η κάθε διοίκηση με τον Δήμο, δεν κερδίζει τίποτε. Δηλαδή πρέπει να καταλάβουν και αυτοί που είναι στη διοίκηση ότι πρέπει να είναι κοντά στον Δήμο, σε οποιαδήποτε διοίκηση, και ο Δήμος πρέπει να προσέχει αυτούς τους ανθρώπους. Εγώ, επειδή έχω ασχοληθεί, σας λέω, με τα διοικητικά, έτσι, είναι μεγάλη υπόθεση δηλαδή, να υπάρχουν εθελοντές. Και αν μπορούμε αυτόν τον εθελοντισμό να τον χρησιμοποιήσουμε με την καλή έννοια, ξέρω εγώ, όσο μπορούμε περισσότερα, θα έχει κέρδος όλη η κοινωνία. Δηλαδή, σας λέω τώρα, στον Ιωνικό που το γνωρίζω, έχει 150 παιδιά. Είχα πάει προχθές σε ένα τουρνουά και πάθα πλάκα. Δηλαδή, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται, ξέρω εγώ. Ήδη, ξέρω εγώ, έχουν κάνει και ένα beach volley τώρα εκεί στο χώρο και είχε επί 4 μέρες παιχνίδια από όλη τη Θεσσαλονίκη. Και θέλω να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά που ασχολούνται με το βόλι, γιατί ήταν από το πρωί, από τις 10 η ώρα μέχρι τις 10 η ώρα το βράδυ. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτό το πράγμα. Εμείς, σαν Δήμος, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Άρα πρέπει να βοηθήσουμε σε αυτόν τον τομέα. Για τα άτομα με αναπηρία που αποτελούν πάντα μια μεγάλη πηγή του ελληνικού αθλητισμού, έχετε σκοπό να τα βοηθήσετε, έχετε κάποιο πλάνο ώστε. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, νομίζω, για τα άτομα με αναπηρία είναι η πρόσβασή τους στους αθλητικούς χώρους, στα γήπεδα, είτε στα ανοιχτά είτε στα κλειστά γήπεδα. Έχετε κάποιο πλάνο για να βοηθήσετε? Κοίτα, μέχρι στιγμής δεν υπήρχε τίποτα. Mm-hmm. Δηλαδή, θα δούμε, ξέρω, τι προγράμματα υπάρχουν, θα δούμε τι ανάγκες έχουν, ξέρω εγώ, αυτά τα παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι, και θα δώσουμε βάρος και σε αυτούς. Γιατί δεν μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή κάτι συγκεκριμένα. Mm-hmm. Θα δούμε και θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο για αυτούς τους ανθρώπους. Κύριε Κυριακίδη, μία τελευταία ερώτηση, επειδή το αναφέρατε και προηγουμένως με το μεγάλο αθλητικό κέντρο που θέλετε να κάνετε για να προσελκύσετε και κόσμο από άλλους δήμους, από άλλες περιοχές. Ο αθλητικός τουρισμός ενδεχομένως είναι μέσα στα δικά σας πλάνα για τον Δήμο σας, να φέρει κόσμο από άλλες περιοχές, να φέρει και έσοδα κατ' επέκταση στον Δήμο σας? Ναι, θα σας πω ένα παράδειγμα. Δηλαδή, έχουμε παντού γήπεδα κλειστά. Και στη Σύνδο και στη Χαλάστρα, έτσι, και στα Διαβατά. Αν αυτά τα αξιοποιήσουμε και τα κάνουμε, ξέρω εγώ, στολίδι, θα μπορούν να έρχονται, ξέρω εγώ, και άλλες ομάδες για προετοιμασία. Μου λέγανε τα παιδιά τώρα που είναι στο beach volley που έχουν δημιουργήσει, έτσι, μιλάνε, ξέρω εγώ, με την Εθνική Ελλάδος για να έρχεται όταν έρχεται εδώ στη Θεσσαλονίκη να κάνει προετοιμασία και να κάνει προπόνηση στο γήπεδο του δικού μας. Άρα, αν κάνουμε μια σωστή υποδομή και μια σωστή δουλειά και υπάρχουν όλες εκείνες οι συνθήκες, καταλαβαίνετε ότι όταν θα έρχεται μια Εθνική Ελλάδος για να κάνει προετοιμασία και προπόνηση στα Διαβατά, τι καλύτερο. Θα αποτελεί πόλο έλξης για όλους. Βεβαίως. Βεβαίως. Θα αποτελεί ένα αθλητικό κέντρο. Βέβαια. Και όταν λέω, δεν θα ασχοληθούμε μόνο με τα Διαβατά, για να μπερκετώ, έτσι. Όπου υπάρχουν προβλήματα, είτε στη Χαλάστρα, είτε στη Σύνδο, παντού σε όλα τα διαμερίσματα, θα δώσουμε το ίδιο το βάρος.
Κύριε Κυριακίδη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να σας ευχηθώ καλή θητεία από 1η Σεπτεμβρίου και μετά. Να είστε καλά. Και σε εσάς προσωπικά, αλλά και στον συνδυασμό επανεκκίνηση του Γιάννη Ιωαννίδη. Καλή επιτυχία να κάνετε το έργο που έχετε στα πλάνα σας και να βοηθήσετε τον αθλητισμό στην περιοχή σας, στον Δήμο Δέλτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και είμαι πάντοτε στη διάθεσή σας για οτιδήποτε χρειαστείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος για το αθλητικό ιδεώδες, για την 1η σεζόν του αθλητικού ιδεώδους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας από την 1η μέχρι και σήμερα την τελευταία μέρα. Θα είμαστε μαζί φυσικά μετά το καλοκαίρι ξανά. Μέχρι τότε εύχομαι σε όλες και όλους να είστε καλά, να περάσετε καλά το καλοκαίρι και φυσικά πάλι μαζί εδώ από τον Σεπτέμβριο και μετά. Γεια σας.